Σήμερα θα παίξουμε Roblox, θα κλέβουμε σπίτια μαζί με τον αδερφό μου. Ωραία, πάμε. Τώρα. Ανέβα, πάμε. Τώρα πάμε τώρα. Πάνω θα πάμε. Πάμε πάνω. Ποιο σπίτι να κλέψουμε? Ωραία, πάμε σε αυτήν εκεί. Σε αυτό, όχι σε αυτόν εδώ, με το κόκκινο, σε αυτές τις δείξω ότι είναι laser. Ωραία, εδώ. Ωραία. Πάμε, θα μας κάνει μπαν, έλα. Πάμε σε άλλο σπίτι, πάμε να βρούμε κανένα άλλο. Οπα. Να δούμε εδώ κανένα σπίτι, εδώ δεν έχει κανένα. Σε ποιο όμως θα πάμε? Θα βρούμε εδώ. Πάμε να κλέψουμε τράπεζα, ναι, πάμε καλύτερα. Έχω βρει ένα μυστικό δρόμο. Οκ, πάμε σε αυτό, από το μυστικό. Κατέβα τώρα. Περίμενε, πάμε κοντά. Ωραία, κατέβα. Έλα. Ακολούθησε με. Σε ακολουθώ, το ξέρω κι εγώ αυτό. Εδώ κάτω. Ωραία. Ωραία, τώρα πάμε στη τράπεζα. Μετά να πάμε να κλέψουμε σπίτια. Ωραία. Από εδώ. Από εδώ. Όχι ρε. Ωραία, πάμε. Βάλε. Πάτα το. Πάμε γρήγορα. Έλα πάμε τώρα. Πάμε από εδώ. Είδαμε από τη θάλασσα. Πάμε από εδώ να κρυφτούμε, να δούμε τις κάμερες. Δες. Έλα, γιατί δεν ανοίγει. Κάτσε. Έλα. Έλα από εδώ, ρε. Οπα, έκλεισε. Έλα από εδώ. Στην άκρη. Έλα, πάμε μικρή, πάμε. Αυτό έψαχνα για να δεις τις κάμερες. Ωραία, πάμε να δούμε τις κάμερες. Κάνε άκρη. Δεν έχουν έρθει ακόμα. Κάνε άκρη να δω κι εγώ. Είδα. Κανείς δεν έχει. Μα δεν τράπεζα. Θα πάρω. Ωραία. Δεν ξέρω. Εγώ δεν έβαλα μπόμπα. Έλα, πάμε. Ωραία, πάμε να κλέψουμε σπίτια τώρα. Πρέπει να το κλείσει, πάμε. Έλα. Ωραία. Έλα. Να βγάλω μηχανή, να βγάλω αυτή. Ναι, έλα. Γιατί βγήκες? Κάτσε θα βγάλω και εγώ ένα κομμάτι. Οκ, έλα, ακολούθαμε. Δεν έχει συνηθίσει να δράμε κανένα μόνο αμάξι. Έλα, πάμε. Πάνω. Ναι, πάμε πάνω. Ωραία, βγήκε αυτό το ξέρω που είναι το κουτί. Αυτό το σπίτι το έχω... Και εσύ κάτσε εδώ εσύ. Όχι, πάμε μαζί. Εγώ θα φυλάξω ίδιες. Έλα μπήκα. Δεν πειράζει, κάτσε, αν δεν μπορείς κάτσε. Κάτσε. Φυλατσίλιας. Ωραία, εδώ πέρα. Ναι, ξέρεις. Το βγάλα, περίμενε λίγο. Πρέπει να έρθει άλλη μπόμπα. Καλύτερα να το πρέπει να βγάλουμε κάτω. Να πάρω άλλη μπόμπα για να το έχει. Έλα, πάμε. Έλα. Έρχομαι. Τι είναι? Έχετε κάνει οπα. Όχι, δεν έρχεται κανείς.
Έλα, βγήκα. Έλα, πάμε. There's money. Κάτσε να δω τι γράφει. Κριστιανό. Δεν πειράζει, ρε, έλα, πάμε. Έλα, πάμε σε αυτό εδώ. Κάτσε έξω εσύ να φυλάς τις τσίλιες. Σε ποιο αυτό εδώ? Σε αυτό εδώ δίπλα. Αυτή με είχε κάνει πιο πριν. Οπα. Φύλλα τσίλιες, εσύ δεν είναι κανείς μέσα. Μπορεί να είναι, δεν ξέρω εγώ. Ήρθε. Δεν πειράζει, ρε. Ξέρεις τι είναι η μηχανή μου. Κλείς την. Τη μηχανή σου. Δεν πειράζει. Περίμενε. Την έκλεισα. Όχι. Εγώ μια φορά είχα κλείσει την. Δεν έχει, μπορεί να είναι πάνω. Πάμε να βρούμε Τι τώρα. είναι να σου κλέψει τη μηχανή? Αλλά κλείνει. Την έκλεισα. Όχι. Τη μηχανή. Άντε τώρα. Δεν μπορεί τώρα να είναι. Σε σένα πώς είναι? Ξανά. Να το Αλλά δεν βρήκα. μπορεί να οδηγείς. Κάτσε να προσπαθήσω. Έρχομαι. Δεν μπορώ. Από πού είναι. Την έβγαλε, αλλά το πήρα τα λεφτά. Μανί. Έλα. Έλα πίσω. Εδώ πάμε τώρα να πάρουμε λεφτά. Δεν σε βλέπω και. Πού είναι η μηχανή μου. Να, αυτή εδώ. Έλα, πάμε να βρούμε κανένα άλλο σπίτι. Πάμε. Έλα. Δεν έχει. Έλα, ακολούθαμε. Να ακολουθάω. Έλα. Ωραία, έλα, πάμε να βρούμε κανένα άλλο σπίτι. Γιατί εκεί πάνω δεν είχε. Να ψάξουμε για καμιά βίλα. Καμιά βίλα. Α, πάμε από εκεί. Βρήκα ένα σπίτι, έλα, Κρίς. Έλα, ακολούθαμε. Έλα. Ωραία, πάμε σε αυτήν Πάμε. εδώ. Α, αυτό το σπίτι. Όπα, έχει μέσα ανθρώπους. Έλα, φύγε. Παράξενος είναι αυτός. Αλλά κάτι κάνει. Έλα, πάμε τώρα. Να περιμένουμε λίγο μέχρι να φύγουν αυτοί. Τι να κάνουμε όμως τώρα. Πάμε να βρούμε μυστικά. Πάμε εδώ στην ουσία. Τι να κάνουμε μέχρι να φύγουν αυτοί. Δεν έχει πάρα πολλά σπίτια. Πάμε βόλτα. Βόλτα, ρε. Κάτσε να ανοιχτάς. Τι να κάνουμε. Α, ξέρω, έλα μαζί μου. Ξέρω που θα βρω λεφτά. Σούπερ μάρκετ. Βέβαια δεν έχω ξανακλείσει. Έλα εδώ στο σούπερ μάρκετ. Εδώ στο ταμείο βάζουμε πίκη μπόμπα. Ωραία, φίλε, χάσαμε την μπόμπα. Περίμενε. Εδώ στο ταμείο. Α, οκ. Πάμε γρήγορα, πάμε. Έλα. Αστυνομία είναι αυτό. Όχι, όχι. Νάτος ένας αστυνόμος ψηλός βλέπω. Κάτσε Α, δεν είναι αστυνόμος, ναι. Όμως έτσι κι αλλιώς μπορούμε να ξεφύγουμε από τη φυλακή άμα μπορούμε. Φράγκα. Έλα, πάμε. Είχα ξεχάσει ότι χτυπάνε οι σιρήνες. Έτσι κι αλλιώς πάω να κλέψω ένα iPhone εδώ. Έτσι κι Πάει αλλιώς. iPhone, ωραία. Ναι, πάω. Δεν ξέρω πού πουλάνε. Θα πάρεις και εσύ ένα iPhone. Πού πουλάνε iPhone. Έλα μαζί μου, να το ξαναβρει. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά θα βρω. Κάπου εγώ. Κάπου. Είναι πολλά μαγαζιά. Ένα iPhone πάντως εγώ δεν έχω δει ποτέ. Εγώ. Α, να, εδώ. Πού. Έλα. Κάτσε μου. Α, εδώ είναι κάτι. Τίποτα. Δεν πουλάνε iPhone. Όχι. Όπλα πουλάνε. Πού. Εκεί πάνε. Κάνα, δεν έχω δει ποτέ όπλα πολύ λίγο.
Α, να τα ρε. Καινούριο είναι αυτό, δεν το είχα δει ποτέ. Ούτε και εγώ πρώτη φορά. Τι απλά. Να το κλέψουμε. Έχει ταμείο όμως. Κάτω. Δεν έχει ρε. Έλα πάμε. Έλα. Ουί. Πάντως φράκα θα βγάζω άμα το κλέβω. Έλα ρε. Ναι. Αυτό είναι μηχανήμα, ναι πάμε. Πού θα βρει, α, τώρα θυμήθηκα εδώ. Πάντως, α, να, εδώ. Κοίτα. Δεν είναι πιτσαρί. Πιτσαρία, δίνουν δωρεάν πίτσες και iPhone. Μήπως έχει ταμείο εδώ να κλέψουμε. Δεν ξέρω, ρε. Δεν έχει ταμείο. Τι είναι αυτά ρε. Δεν ξέρω, εγώ θυμάμαι Τα να να βρει τα κάπου πινάξουμε. Έλα. Έλα πάμε να φύγουμε. Πάμε, μπορεί να έχουν φύγει αυτοί να πάμε να σου κλέψουμε το σπίτι. Πάμε. Sugars online. Τι είναι αυτό. Only. Sugars Πώς only. έκανε Σούζα. Τι. Έκανε Σούζα. Πετάδες. Πώς το έκανε. Αυτό εδώ πατάς, αυτό εδώ, τις δύο βελάκια, αυτά τα δύο βελάκια εδώ που πάνε γύρω έτσι. Ουι. Έλα πάμε τώρα να δούμε. Εμένα για να το πατήσω μου δίνει ότι θέλω ρόμπαξ. Έλα πάμε, έλα Κρίστη. Κάτω. Από εδώ είναι. Να κλέψουμε αυτό και να κλείσουμε το βίντεο. Εδώ πάνω. Έλα ρε από εδώ, τέλος πάντων, έλα, περίμενε με. Οπα. Δεν έκανα σούσα κι εγώ. Μου έκανες αυτό εδώ το. Πού είσαι ρε. Εδώ ρε. Πού. Έλα ρε, πάμε. Πω. Έλα. Να, τώρα θυμήθηκα που είναι το iPhone. Μαμά, να άστα με το iPhone. Δεν μπορούμε να πάρουμε έτσι κι αλλιώς. iPhone είναι αυτό. Ναι, iPhone, να. Εδώ μπαίνεις εδώ και... Εδώ δεν έχει. Δηλαδή, Έλα, Κρίστ. Έλα πάνω. Έλα γίνα, έλα πάνω. Πάμε. Και να κλείσουμε το βίντεο. Άμα δούμε αυτά τα περίεργο. Δεν πειράζει και να μπούμε και να είναι αυτή, θα μπούμε γρήγορα. Εσύ θα κάθεσαι. Ναι, δεν είναι κανείς. Έχουν κλείσει τα παράφια, μήπως είναι. Κάτσε έξω εσύ. Άμα δεν πει. Μπήκα. Να το βρήκα. Θα πάω να κλείσουμε αυτό. Πω ρε φίλε. Βαρέμαι να περιμένω. Θα πάρουμε την μπόμπα. Μπήκα. Μπράβο. Πώς θα βγεις. Έλα πάμε. Έλα. Βγάλανε πάρα πολύ. Ωραία, να κλείσουμε Κρίστη. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι. Γεια σας.